Σήμερα διοργανώνεται μια επίσκεψη από Ισραηλινούς τουριστικούς πράκτορες και δημοσιογράφους. Στην πραγματικότητα πρόκειται για την τρίτη κατά σειρά εκδήλωση που κάνουμε από το 2012 μέχρι σήμερα με επισκέπτες tour operators και τουριστικούς δημοσιογράφους. Ο σκοπός αυτού του farm trip στην πραγματικότητα είναι η προώθηση του τουριστικού προϊόντος της περιοχής και ταυτόχρονα η προσπάθεια συνεργασίας, σύλλαψη συνεργασιών με τουριστικούς επιχειρηματίες του νομού Αρκαδίας. Οι επισκέπτες μας κατά τη διάρκεια της παραμονής τους θα έχουν την ευκαιρία να γνωρίσουν από κοντά τα επιμέρους στοιχεία του τουριστικού προϊόντος της περιοχής και την τελευταία μέρα θα δημιουργηθεί ένα workshop στο Λεβίδι, στο ξενοδοχείο Δριάδες, Καλλιστό, όπου εκεί όλοι οι ενδιαφερόμενοι συνάδελφοι θα μπορούν πλέον να προσφέρουν και να προωθήσουν το υλικό τους και οποιαδήποτε άλλη προσφορά έχουν. Στην πραγματικότητα, πέρα από τις ξενοδοχειακές επιχειρήσεις που θα έχουν την ευκαιρία να γνωριστούν και με τους επιχειρηματίες να συζητήσουν, θα μπορέσουν να αποκτήσουν έτσι μια εμπεριστατωμένη άποψη για τις συγκριτικά πλεονεκτήματα της Αρκαδίας ως τουριστικός προορισμός. Και επειδή παρατηρείται μια τάση στην Ισραηλινή αγορά έτσι προσέλκυσης προς ζητήματα θεματικού και εναλλακτικού τουρισμού, δηλαδή με ιδιαίτερη έμφαση σε δραστηριότητες άρτης και περιπέτειας. Εμείς αυτές τις μέρες με τη βοήθεια πάρα πολλών εταιριών που διοργανώνουν ανάλογες δραστηριότητες θα έχουν την ευκαιρία πραγματικά να ζήσουν από κοντά έτσι, αυτού του είδους τις μορφές εναλλακτικού τουρισμού. Η έμφαση δίδεται στην ορεινή Αρκαδία, δηλαδή στην περιοχή Δημητσάνας, Στεμνίτσας, Καρίτινας, Λεβίδη, Βιτίνα βεβαίως, όπου διαμένουν. Παραγιακή Αρκαδία για την ώρα δεν θα πέφτουν προς την παραγιακή, προς την παράκτεια περιοχή μας. Και το γεγονός αυτό οφείλεται κυρίως στο ότι πάρα πολλές επιχειρήσεις για την ώρα παραμένουν κλειστές, συνεπώς δεν υπάρχει δυνατότητα έτσι επαφής με τους επιχειρηματίες. Σε μια ανάλογη ευκαιρία σίγουρα θα πεφθούμε και προς την παράκτια περιοχή μας. Έχουμε υπόψη μας να πεφθούμε, η επόμενη κίνησή μας κατά πάσα πιθανότητα θα είναι η κυπριακή αγορά, η οποία παρουσιάζει και αυτή ένα έντονο ενδιαφέρον για την περιοχή μας, κυρίως λόγω του θρησκευτικού στοιχείου, το οποίο εμείς διαθέτουμε σε έντονο βαθμό. Την προσπάθεια αυτή, κατά κύριο λόγο, τελεί η προσπάθεια υπό την αιγίδα για την υποστήριξη της περιφέρειας Πελοποννήσου. Και βεβαίως έχουμε μια σειρά χορηγών, με κυρίαρχο την Aegean Airlines, η οποία διαθέτει δωρεάν εισιτήρια στους επισκέπτες μας, και βεβαίως κάποιες εταιρείες διοργάνωσης δραστηριοτήτων ναύτης και περιπέτειας όπως προανέφερα, μεταξύ των οποίων η Trekking Ελλάς, η Eco Action και άλλες. Είναι ένα από τα σημαντικότερα βήματα που μπορούν να γίνουν με στόχο να προωθεί η περιοχή μας και να ανέβει ο τουρισμός από ξένες αγορές οι οποίες δεν τις έχουν προσεγγίσει καν. Είναι κάτι πολύ σημαντικό και εμείς είμαστε αρρωγοί στην προσπάθεια αυτή και υποστηρίζουμε την προσπάθεια. Ενδιαφέρον υπάρχει, το ενδιαφέρον είναι κάτι το οποίο το δημιουργείς κιόλας, δεν έρχεται από μόνο του. Πάνω σε αυτές τις προσπάθειες κινούμαστε όλοι παρέα, από ό,τι βλέπετε, και η τοπική αυτοδιοίκηση και οι επαγγελματίες του χώρου, έτσι ώστε να προσεγγίσουμε κάποιες αγορές οι οποίες δεν μας γνωρίζουν καν, να τους καλέσουμε να δουν την περιοχή μας, να δουν το τουριστικό προϊόν και από εκεί και πέρα να πράξουν τα ανάλογα. Υπάρχει ενδιαφέρον, όπως σας είπε και ο κ. Μαρινάκης προηγουμένως, υπάρχει ενδιαφέρον και από την Κύπρο. Ήδη έχουμε μια πρόσκληση ανοιχτή σε κάποιους συναδέλφους από την Κύπρο για να έρθουν να επισκεφθούν την περιοχή μας. Και γενικότερα είμαστε σε μια αναζήτηση αγορών που θέλουν εναλλακτικές μορφές τουρισμού, θρησκευτικό τουρισμό, πράγματα τα οποία μπορεί να προσφέρει η περιοχή μας σε σχετικά καλές ποιότητες και σχετικά καλές τιμές, από ό,τι πιστεύω. Ναι, ούτως ή άλλως σε τέτοιου είδους τουρισμό απευθυνόμαστε, δεν μας ενδιαφέρει μαζικός τουρισμός γιατί δεν μπορούμε να τον υποστηρίξουμε ούτως ή άλλως. Και οπότε κοιτάμε μικρές ομάδες, ομάδες λίγων ατόμων που θα μπορούν να φιλοξενηθούν άνετα σε κάποια από τα καταλήμματα του ξενώνε τη περιοχή μας. Κοιτάξτε, ελλείψεις υπάρχουν πολλές, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο θέλει αρκετή κουβέντα. Το έχουμε εμείς παρατηρήσεις που βλέπουμε καθημερινά, τις κοινοποιούμε στις αρχές. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο θέλει μια συνεχή προσπάθεια από όλους. Δεν σταματάει με μια περίπτωση και μόνο. Νομίζω ότι η Αρκαδία θα ζωντανέψει. Η Αρκαδία, αυτή η ιστορική, η μυθική, η θρητική Αρκαδία, έχει τόσες ομορφιές, χειμώνα και καλοκαίρι. Και νομίζω ότι όλοι αυτοί που έρχονται θα ικανοποιηθούν. Εμείς θέλουμε να έρθουν, να δουν,
να απολαύσουν οι ίδιοι και να μεταφέρουν τις εμπειρίες τους και τις εντυπώσεις τους στους τόκους τους, συγκεκριμένα σήμερα στο Ισραήλ, γιατί πρόκειται για Ισραηλίτες πράκτορες, ώστε να μεταφέρουν τις εμπειρίες τους και σε άλλους δικούς τους ανθρώπους, συμπατριώτες τους, ώστε να έρθουν στην Πελοπόννησο και ειδικά στην Αρκαδία. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι για μας οι δύο πυλώνες ανάπτυξης είναι η γεωργία και ο τουρισμός, και εκεί λοιπόν στα περιφέρεια Πελοποννήσου έχουμε ρίξει το βάρος. Πιστεύουμε ότι σύντομα οι κόποι μας και οι προσπάθειές μας θα ανταμυφθούν, θα πάμε σάρκα και οστά, και αυτός ο τόπος, ο οποίος προσφέρει τόσα πολλά, θα γίνει πόλος επισκέψεως πολλών ξένων τουριστών. Few words from your first impressions here in Tripolis and in the Berberian region of Arcadia. It looks very good. It looks beautiful. This is a part of Greece that I haven't known that exists. And even our specialists from the office didn't really know what to see. They said it's a beautiful place, but it's a great that we have the chance to look at it, to see it, to experience it, and to see what we can sell and we can promote in in this place. It's amazing. Είναι πολύ ωραία η περιοχή και είναι ένα κομμάτι της Ελλάδος το οποίο ακόμα και οι ειδικοί που πουλάνε ελληνικούς προορισμούς από το Ισραήλ δεν την γνωρίζουν, και είναι πολύ καλή όπου έχουν την ευκαιρία τα παιδιά να γνωρίσουν αυτή την περιοχή. Στην αρχή του εκπαιδευτικού ταξιδιού δεν έχουμε δει ακόμα πολλά πράγματα. Αυτό που μου ενδιαφέρει τα παιδιά εδώ είναι οικογενειακές διακοπές με δραστηριότητες. Αγαπητές φίλες και φίλοι, τουριστικοί πράκτορες και δημοσιογράφοι από το Ισραήλ, η Ένωση Ξενοδοχείων Αρκαδίας και όλοι οι παρεμπισκόμενοι εκπρόσωποι της πολιτικής και επαγγελματικής ζωής του τόπου μας, σας καλωσορίζουμε στη φιλόξενη αρκαδική γη. Η τουριστική αγορά και ο ξενοδοχειακός κόσμος στην Ελλάδα διανύει μια βαθιά κρίση, σαρώνοντας το περασμά της μεγάλο κομμάτι της τουριστικής δραστηριότητας. Ο φορέας μας, που έχω την τιμή σήμερα εδώ να εκπροσωπώ, θεωρείται η κρίση, πέρα από τις παρενέργειες που μπορεί να προκαλέσει, μπορεί σίγουρα να αποτελέσει και μια ευκαιρία για επαναπροσδιορισμό των μεθόδων προσέγγισης της αγοράς. Στα πλαίσια λοιπόν αυτών των προσπαθειών μας για αναθέρμανση της αγοράς, πιστεύουμε ακράδαντα στη δυναμική και αποτελεσματικότητα πρωτοβουλειών όπως αυτή των Farm Press Trips, τα οποία στοχεύουν στη θετική προβολή του τουριστικού προϊόντος Αρκαδίας στις διεθνείς αγορές. Η γενικότερη φιλοσοφία των Farm Trips έχει ως κύριο στόχο την ένταξη νέων προορισμών στα προγράμματα του Tour Operators. Η δυνατότητα στους εκάστοτε προσκεκλημένους τουριστικούς πράκτορες, Tour Operators και δημοσιογράφους, σε πραγματικό χρόνο και τόπο, να γνωρίσουν, να βιώσουν προσωπικά, να αποκτήσουν εμπειρίες και να διαμορφώσουν πλήρη εικόνα όλων των επιμέρους στοιχείων που συνθέτουν το τουριστικό προϊόν ενός τόπου, και με αυτόν τον τρόπο να επηρεάσουν αποτελεσματικά την τουριστική ζήτηση. Θεωρώ λοιπόν ότι οι προσκεκλημένοι μας θα έχουν την ευκαιρία να διαμορφώσουν μια ολοκληρωμένη εικόνα των απαράμιλων συγκριτικών πλεονεκτημάτων του τόπου, ενώ κατά την επισκεψή τους σε επιχειρήσεις της περιοχής, καθώς και στα πλαίσια του workshop που έχει προγραμματιστεί για το σκοπό αυτό, κατά την τελευταία ημέρα της διοργάνωσης στο ξενοδοχείο Καλλιστό Δριάδη στο Λεβίδι, θα υπάρξει περαιτέρω δυνατότητα για γνωριμία και ενδεχόμενη συνεργασία και απόκτηση μιας εμπεριστατωμένης άποψης για τις προσφερόμενες τουριστικές υπηρεσίες τόσο στον χώρο της προξενίας όσο και στον χώρο της εστίασης. Θέλουμε λοιπόν και μπορούμε πραγματικά να διατηρήσουμε το βαθμό ικανοποίησης των διοικητικών επισκεπτών μας, καθώς και το προσκεκλημένο μας, σε εξαιρετικά υψηλά επίπεδα, και να επικοινωνήσουμε με τη βοήθεια των προσκεκλημένων μας προς την Ισραηλινή τουριστική αγορά ότι η Αρκαδία και ολόκληρη η Πελοπόννησος που την περιβάλλει αποτελεί ένα σημαντικό, αξιόλογο, φιλόξενο και ασφαλή τουριστικό προορισμό. Κάρμι, Νέτα, Εντισάι. Right? And the fact, sorry. The Association of Hotel Owners and Operators of Arcadia and all the members and cultural and historical significance. You will have the opportunity to engage in physical exercise in Arcadian tourist destinations. Gradius. Our full commitment to continuously improving our products and services. I would like to welcome you one more time
to our hospital Arcadia Land and wish you a pleasant and enjoyable stay. Thanks. Στον Δημοτικό Αρχό, κύριε Πρόεδρε του Μελητηρίου, φίλες και φίλοι, αγαπητοί μας προσκαλεσμένοι από το όμορφο Ισραήλ. Dear Mr. President of the Prefecture, dear sirs, dear representatives of all the authorities, Δημοτική Σύμβουλη, κύριος Πρόεδρος του Μελητηρίου, dear Mr. President of the dear visitors, we are welcoming you. Σας καλωσορίζω στην όμορφη, τη ιστορική και θρηλυκή και μυθική Αρκαδία. We welcome you in the beautiful, mythical, and historical Arcadia. Στη χώρα του Πάνα, Πανικός. In the land of Panas, Πανικός. Ο θεός του βουνού και της μουσικής Panas και του έρωτα. Is the god of the music. Το βουνό, το έρωτα και mountain and the love. Σας καλωσορίζω στην Αρκαδία που ο Βυργίλιος πριν 2000 χρόνια είχε πει ότι είναι ένας ωραίος χώρος που κατοικούν άνθρωποι καλοσυνάτοι, ευσεβείς και φιλόπατρες. We welcome you in Arcadia where Virgilius before a few thousand years had told that in this region stay people who are φιλόπατρες, ευσεβείς. Who love their country.